Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ένα βίντεο ακόμη στο κανάλι με μία εκδρομή που διοργανώνει η Moto E. Για όσους δεν γνωρίζουν και δεν είναι μοτοσυκλετιστές, η Moto E είναι η Μοτοσυκλετιστική Ομοσπονδία Ελλάδας. Η εκδρομή ονομάζεται Πρώτο Balkan Express και θα λάβει χώρα από τις 8 έως 14 Ιουνίου 2024. Θα διασχίσουμε 4 χώρες: Αλβανία, Μαυροβούνιο, Βοσνία, Κροατία. Η εκκίνηση της εκδρομής θα γίνει από τα Ιωάννινα και το χωριό Καλπάκι. Θα λάβουν μέρος 45 μηχανές και 60 άτομα. Θα χωριστούμε σε 2 γκρουπ, ένα με σχετικά γρήγορο ρυθμό και το δεύτερο με πιο χαλαρό ρυθμό. Τα 2 γκρουπ θα έχουν διαφορά μισής ώρας μεταξύ τους. Στο πρώτο γκρουπ πλοηγός θα είναι ο Τσιούμας ο Γιώργος, έφορος τουρισμού της Moto E και ο άνθρωπος που οργάνωσε την εκδρομή. Στο δεύτερο γκρουπ πλοηγός θα είναι ο Στέλιος ο Κορέλης και πρόεδρος της Moto E. Καλό μας ταξίδι! Ο πρώτος σταθμός μας θα είναι στην Αλβανία, το όμορφο Μπεράτ. Θα διασχίσουμε 210 χιλιόμετρα περίπου σε 3,5 ώρες με μια ενδιάμεση στάση και κατά τις 8 το απόγευμα θα φτάσουμε στον Μπεράτ. Η θερμοκρασία κατά τη διαδρομή ήταν υψηλή, έφτασε και τους 35 βαθμούς.
Εδώ να πούμε δύο λόγια για τον Μπεράτ που θα επισκεφτούμε. Το Μπεράτ, η πόλη των Βαλκανίων με τα χιλιάδες παράθυρα. Ένας από τους ωραιότερους προορισμούς στην Αλβανία, με χαρακτηριστική την Οθωμανική αρχιτεκτονική, ονομαστά κρασιά αλλά και αξιοθέατα. Η UNESCO έχει εντάξει το παραδοσιακό τμήμα της πόλης στη λίστα με τα μνημεία παγκόσμιας κληρονομιάς. Το Μπεράτ έχει πληθυσμό 71.000 κατοίκους. Σύμφωνα με ένα αλβανικό θρύλο, το βουνό το Μόρ στη δεξιά όχθη ήταν κάποτε ένας γίγαντας που πάλεψε με έναν άλλο γίγαντα, τον Σφυράγ, το βουνό στην αριστερή όχθη, διεκδικώντας μια κοπέλα. Σκοτώθηκαν και οι δύο και τα δάκρυα της κοπέλας σχημάτισαν τον ποταμό Αψό ή Οσού. Η διανυκτέρευσή μας στο Μπεράτ έγινε στο ξενοδοχείο Κολόμπο. Το βράδυ δειπνήσαμε στο ξενοδοχείο και στη συνέχεια κάναμε μια σύντομη βόλτα στην πόλη και έτσι έκλεισε η πρώτη μέρα. Δεύτερη μέρα της εκδρομής, αναχωρήσαμε από το ξενοδοχείο αφού μας αποχαιρέτησαν όσοι τουρίστες ήταν εκείνη την ώρα παρόν. Εκδήλωσαν την αγάπη τους για τους μοτοσυκλετιστές, φωτογραφήθηκαν μαζί μας, ήταν πραγματικά μια όμορφη στιγμή.
σημερινή ημέρα το πρόγραμμα έχει 390 χιλιόμετρα οδήγησης σε περίπου 7 ώρες. Ο πρώτος σταθμός μας, μετά τις απαραίτητες βέβαια στάσεις, θα είναι η πόλη του Μαυροβουνίου, το Κότορ, με τελικό προορισμό την πόλη Ποντγκόριτσα και το ξενοδοχείο Λαζάρο. Ο δρόμος στο ύψος του Δυραχείου και των Τυράννων είναι πολύ δύσκολος. Η κίνηση είναι λες και βρίσκεσαι στο κέντρο της Αθήνας, να είμαστε σε μία συνεχή προσπέραση μποντιλιαρισμένων αυτοκινήτων, με ό,τι επικινδυνότητα έχει αυτό, όπως καταλαβαίνετε. Πλησιάζοντας προς το Μαυροβούνιο, τα πράγματα άλλαξαν, με επαρχιακούς μικρούς δρόμους χωρίς κίνηση. Οδηγώντας προς τον προορισμό μας, την πόλη του Κότορ, διαπίστωσα ότι το Μαυροβούνιο είναι μια πανέμορφη χώρα και κάθε χιλιόμετρο που διασχίζουμε είναι κάτι το ιδιαίτερο. Το Μαυροβούνιο έγινε ανεξάρτητο κράτος το 2006 με πληθυσμό 620.000. Συνορεύει με την Αλβανία, τη Βοσνία Ζεργκοβίνη, τη Σερβία και την Κροατία.
Το Μαυροβούνιο ονομάζεται και Μοντενέγκρο, που σημαίνει μαύρο βουνό. Να πούμε λίγα λόγια για το Κότορ, την καστροπολιτεία Θέρεντρο. Είναι ένα μικρό παραμυθένιο μέρος, στο οποίο το παρόν και το παρελθόν αναμειγνύονται με εξαιρετικό τρόπο. Θεωρείται κατά γενική ομολογία η ομορφότερη και η καλύτερα διατηρημένη πόλη του Μαυροβουνίου. Το Κότορ δεν είναι μεγάλο, περίπου 25.000 μόνιμοι κάτοικοι, αλλά θα σας εκπλήξει ευχάριστα. Βρίσκεται σε ένα από τα καλύτερα φυσικά λιμάνια στον κόσμο, στο τέλος ενός μακρόστινου κολπίσκου εντός του κόλπου του Κότορ. Το συγκεκριμένο σημείο είναι γνωστό ως το νοτιότερο φιόρδ της Ευρώπης. Το Κότορ έχει εξελιχθεί σε σημαντικό τουριστικό θέρετρο στην Αδριατική.
Ο λόγος είναι ο ίδιος ο κόλπος του Κότορ, με τη φυσική ομορφιά του, είναι τα λιθόστρωτα δρομάκια του, τα παλάτια της βενετικής δημοκρατίας, είναι τα εντυπωσιακά φρούρια και τείχη της παλιάς πόλης. Αναχωρώντας από το Κότορ, το πρόγραμμα είχε επίσκεψη στην πόλη της Μπούντβα, αλλά λόγω έλλειψης χρόνου δεν πήγαμε. Για το λόγο αυτόν κάναμε μία διαδρομή που μπορώ να πω ότι καλώς δεν πήγαμε στην Μπούντβα για να δούμε αυτή τη διαδρομή. Ένας από τους πιο εντυπωσιακούς δρόμους που ανεβοκατεβαίνουν μαγευτικές οροσειρές είναι ο δρόμος Σέρπετιν του Κότορ. Ο δρόμος Σέρπετιν του Κότορ ήταν ένα από τα μεγαλύτερα θαύματα της μηχανικής όταν ολοκληρώθηκε το 1884 ως κοινή προσπάθεια του πρόσφατα ανεξάρτητου κράτους του Μαυροβουνίου και της Αυστρο-Ουγγαρίας που κυβέρνησε μεγάλα τμήματα της παράκτιας περιοχής. Προηγουμένως, ο μόνος τρόπος να ταξιδέψετε μεταξύ Κότορ και Τσετινιέ ήταν μέσω ενός δασωμένου μονοπατιού για γαϊδούρια. Μέχρι σήμερα, ο Φιδίσιος δρόμος είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά περάσματα στην Ευρώπη. Για μένα δεν νοείται να επισκεφτείς το Κότορ και να μην διασχίσεις το δρόμο Σέρπετιν.
Όπως βλέπετε έχει σουροπώσει και σε λίγο θα μας πιάσει η νύχτα. Θα φτάσουμε στην Ποντγκόριτσα και στο ξενοδοχείο που θα διανυκτερεύσουμε. Η Ποντγκόριτσα είναι η πρωτεύουσα του Μαυροβουνίου και η μεγαλύτερη πόλη με πληθυσμό 156.000 κατοίκους. Μεταξύ του 1946 και 1992, την περίοδο που το Μαυροβούνιο ανήκε στην Ομοσπονδιακή Ιουγκοσλαβία, η πόλη ήταν γνωστή ως Τίτογκραντ. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε το πρώτο μέρος του βίντεο της εκδρομής μας, της Μοτοέ, το Balkan Express. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά, καλούς δρόμους να έχετε. Γεια σας.